Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε περίεργους τρόπους να πάρεις win στο Battle Royale, δεν μπορώ να το πω. Και καλώς ήρθατε στο Maximus Pro Gamer. Ωραία, σήμερα το είπα αυτό. Καλά. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε και πάμε. Ο πρώτος τρόπος, παιδιά, είναι να μόνο πιστολάκι. Ο πρώτος τρόπος αυτός είναι μόνο πιστολάκι. 2,000 years later. Βούβα. Παιδιά, χάσαμε τη μία. Oh my god! Wow! Πιστολάκι. Ωραία, ωραία. Όχι, παιδιά, αυτός είναι καλός. That's a lot of damage! Παιδιά, θα χάσουμε τη μία. Παιδιά, δεν ξέρω πώς το έκανα. Ωραία. Wow! Ωραία, φίλε. Γαμώτο. Δεν το μετρήσουμε κι αυτό. Αχ, παιδιά, δεν σας είπα, ναι. Με τις μικρές σφαίρες παίρνουμε ό,τι θέλουμε. Άρα, το παίρνουμε αυτό με τις μικρές σφαίρες. Ναι. Δεν είναι κλειψιά. Γελάτε τώρα, δεν είναι κλειψιά. Ωραία. Ωραία. Άμα έχετε φτάσει μέχρι εδώ, γράψτε τις μικρές σφαίρες. Δώσε μας. Ωραία. Wait a minute! Who are you? I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. Εντάξει, εύκολο. Κάνω, ρε. That was easy. Θα το δει. Nice. Δεν τι κάνω. Oh my god! Wow! Παιδιά, δύο. Παιδιά, θα πεθάνω. Τους χτίζει σαν να του πέθανε η μάνα. What? Ώρα να σας πω τον άλλον τρόπο. Άλλος τρόπος είναι μόνο shotgun. Okay. Shotgun. Εκεί. Χάσαμε τη μία. Δεν υπάρχει ελπίδα. Πάω να πεθάνω. Δεν έγινε ποτέ. Λοιπόν, μπλε κιόλας. Να δω. Πιες. Παιδιά, τώρα παίζουμε καμένους, δεν ξέρω πώς παίζω με καμένους.
Είναι πάνω, πρέπει να έχει shotgun, θα έχει. Ωρε φίλε, έχει πεσομικίες με το shotgun ρε φίλε. Τι να κάνουμε. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, μας σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe. Ναι. Κάντε και ένα comment και κάντε και ένα κουμπάκι για να βλέπετε όλα τα βίντεο μας. Και... όχι. Και... το πήρε το κύμα.